Καταπληκτικό. Δεν έχω ξαναδεί πιο ωραίος. Έχει πάρα πολλά παιχνίδια για να παίζουμε. Το καταλαβαίνετε. Και πολλά συντριβάνια. Wow. Είναι απλά ό,τι πιο τέλειο. Πάμε να κάνουμε και άλλα σπίτια. Hey! Με θυμάστε, κάνουμε άλλο ένα house story. Σκέφτομαι για την ακρίβεια να είναι αυτό, γιατί από την αρχή μου άρεσε. Αλλά λέω, και αυτό για γατάκια δεν θα ήταν κακό. Πάμε να το δοκιμάσουμε. Πάμε. Wow. Καλά, είναι αυτό. Δεν θα... Ποιος χαζούλης θα κάτσει να δει 10 λεπτά βίντεο τώρα που κάνω, αλλά τέλος πάντων. Πάμε. Παιδιά, το τελικό αποτέλεσμα θα σας αφήσει άφωνους. Μπαίνουμε. Είναι ό,τι πιο τέλειο και φανταστείτε τη νύχτα εδώ πέρα, νομίζω ανάβει και λαμπάκια, όπως ξέρουμε όλοι.